Καλημέρα παιδιά, Minecraft, Γιώργος 7878 Minecraft, επεισόδιο 12. Θα παίξουμε σε ένα κόσμο που εγώ πάντως το έχω ονομάσει minigame. Πάμε να παίξουμε ένα minigame, όπως καταλάβατε. Πάμε. Εδώ είναι. Wow. Αυτό το έκανα αρένα να πολμάω. Αν και δεν ξέρω άμα έρθει κανένας. Minigame. Θέλω να παίξω. Να. Θέλω να παίξω. Rules. No pickaxe. Survival. Easy. Don't break blocks. Only glass. Good luck. Okay, good luck. Okay. Το πρώτο πράγμα που δεν έκανα σωστό ήταν που έλεγε survival και είμαι στο creative. Όπως βλέπετε κάτω δεν έχει ζωή και τα μποτάκια. Ξανά από την αρχή. Κόβω λίγο τα βίντεο εδώ πέρα. Το κόβω. Δεν το ξέρω. Το κόβω. Τέρμα η πλάκα. Τέρμα η πλάκα. Θα με κάνουν copyrights, γι' αυτό την έβγαλα τη μουσική. Αλλιώς πρέπει να πληρώνω πολλά λεφτά και τέτοια, επειδή κάνω αντιγραφή μουσικής. Και τέτοια πράγματα και βλακίες. Τι έγινε εδώ. Θέλω. Δάλε μου την πανοπλία. Όχι, δεν θέλω. Ευχαριστώ, δεν θέλω. Δεν βαριέσαι. Βαριέμαι να παίξω minigame. Κρίμα. Και δεν ήταν ωραίο. Κρίμα ρε. Δεν ήταν καθόλου ωραίο. Κρίμα ρε. Δεν ήταν καθόλου ωραίο. Εδώ. Λοιπόν, να σας πω ένα ανέκδοτο. Τι είπε η κότα όταν πέρασε το δρόμο? Πέρασα το δρόμο. Πολύ απλό. Πέρασα το δρόμο. Αχ, απλώς. Δεν ξέρω με ποιο να παίξω. Δεν υπάρχει κανένας σε αυτό το κόσμο. Τι να κάνω. Δεν ξέρω τι να κάνω. Θα σκάψουμε προς τα κάτω. Όλο δικό μου. Cool. Τι είναι αυτό? Διαμάντι! Ναι! Διαμάντι! Obsidian. Wow! Τι είναι αυτή η σπίτι?
σε αυτό το κόσμο. Δεν ξέρω τι να κάνουμε, Γιώργο, απλώς ας κάνουμε μια βόμβα TNT. Μια βόμβα TNT. Αυτό ήθελα να κάνω πάντα. TNT και Redstone Darts. Ωραία δυναμίτα. Δυναμιτάκια. Θα χρησιμοποιήσουμε δυναμίτες. Γιουπι. Κι άλλο 1, 2. Τρίτη λωρίδα. Τέταρτη. Πέμπτη. Έκτη. Έβδομη. Όγδοη σειρά δυναμίτες. Όχι! Δεν θέλω κάρβουνο. Ούτε αυτό. Δεν το θέλω. Γιατί έγινε αυτό τώρα? Δεν έπρεπε να γίνει τώρα αυτό. Αυτή εδώ η χαζομάρα. Λέω Γιώργο να κάνεις ένα καλαβάκι, αλλά γιατί ένα καραβάκι? Όχι! Η πυραμίδα μου! Δεν είναι καθόλου δίκαιο. Η πυραμίδα. Βασικά μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το texture pack. Δίνει, δηλαδή είναι πάρα πολύ ωραίο το texture pack. Θέλω να παλέψω Πώς γίνεται να σπάει το bedrock? Πείτε μου. Πώς γίνεται να σπάει το bedrock? Θέλω να πολεμήσω. Cookie, you can't think I'm cookie. Τα ξέρουμε τα κόλπα σου. Ούξης και ξερός. Καλά το είπα. Να μην με κοροϊδεύουνε, γιατί εγώ στη ζώουλα μου τι τους κάνω. Πάμε να παίξουμε πάλι survival. Minigame. Πάμε να παίξουμε πάλι minigame. Η Μίνι και ο Μίκη. Γρήγορα. Γιατί αυτό παθαίνω πάντα όταν έδωσα άρκο βαρύ στο Minecraft να μην χρησιμοποιήσω κοβά με λάβα, αλλά για το mini game το έκανα έτσι, να έχει λάβα. Όχι, νόκι. Δεν χρειάζομαι.
Wow. Τι είναι αυτό το chest? Τι έχει μέσα? Ένα leather. Leather. Αντεβάζω το leather. Πάμε. Βασικά το minigame είναι μικρούλι. Πολύ μικρούλι. Minigame. Πω, πρέπει να πάω από εκεί. Τώρα μεσάζει Γιώργο. Πήγαινε από εκεί. Αυτές οι φωνές μέσα στο κεφάλι μου. Μόνο το leather χρειάζομαι για να βγω. Πάμε. Τι είναι αυτό? Oh. Τι γίνεται εκεί? Ναι. Wow. The end minigame. Τέλεια. Και τι δίνει? Quartz block, sand blocks, gold block, diamond block και iron block. Και τι είναι αυτό, υποτίθεται, τι έχει μέσα? Καλά. Τι torch ρε? Έλεος. Άντε. Αυτό τώρα τι είναι? Ένας πολίτης είναι. Παίζετε κυνηγητό? Σ' ακούμε, σε κυνηγάς. Μα καλά, ποιοι είναι οι αστυνομοί σε αυτό το παιχνίδι? Βλάκα, τι κάνεις ρε, τι είμαστε μόνο? Να παίξουμε τους αστυνόμους τότε. Όχι, βαριέμαι να παίξουμε τους αστυνόμους. Άσε που είναι ανοησία παιχνίδι. Οι αστυνόμοι. Μα καλά παιδί μου. Αυτό είναι το πιο ωραίο παιχνίδι που έχει βγει ποτέ. Φύγε πάτε. Copyright. Tadam. Tadam.
Τι έγινε? Άντε, βαρέθηκα. Όχι, βαριέμαι. Βαριέμαι. Δεν ξέρω αν έχετε μία απορία γιατί δεν παίζω survival. Γιατί άμα παίζω creative έχω πρόσβαση σε όλα τα υλικά. Δηλαδή μπορώ να πάρω ό,τι υλικό θέλω και είναι πιο εύκολο για μένα. Και δεν ξέρω, είναι πιο ωραίο το creative. Δηλαδή μπορείτε να κάνετε μία βίλα από diamond blocks. Πολύ απλά. Μόνο λίγο μυαλό χρειάζεται για να ξέρετε πώς να τη φτιάξετε. Δεν θα έχετε στο κεφάλι σας μαζί και τα resources, κάτι τέτοιο. Γυαλάκι. Τι να κάνω. Λέω να κάνω ένα σπιτάκι. Ένα σπιτάκι από εκείνα που έχουν στα village ή villager. Από diamond block φυσικά. Θα είναι το σπιτάκι από το diamond block. Λοιπόν, παιδιά, ξέρετε ότι σήμερα είναι 28 Οκτωβρίου και έκανα παρέλαση σήμερα. Ο μπαμπάς μου τραβούσε κάμερα. Γιατί είναι κάμεραμαν. Αυτό είναι το νέο μας σπίτι. Ναι, ζήτω. Ναι, πρέπει να γλεντήσουμε. Να γλεντήσουμε για το νέο μας σπίτι. Όμως πώς θα γλεντήσουμε? Εγώ λέω να γλεντήσουμε έτσι. Έτσι. Κάπως έτσι. Κάπως έτσι. Και κάπως... Μισό λεπτό, παιδιά. Δεν έβαλα. Τερματισμός. Τα πέντε. Κόβω λίγο το βίντεο. Λοιπόν, επιστρέψαμε για γλέντι. Ζήτω! Πού πήγε η μουσική? Χέρια ψηλά κι όλα τα φτάνω. Ταμ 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 ταμ. Ταμ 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 ταμ. Ταμ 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 ταμ. Τουμ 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 τουμ.
Λοιπόν, για αυτό το επεισόδιο ήμουν εγώ ο Γιώργος. Ήταν το ωραίο τραγουδάκι, το mini game, το χωριό, το νέο μας σπιτάκι. Έτσι ξεχωρίζει ότι είναι σπίτι. Και η φωτίτσα μας για τα γλέντια. Και ο χορός. Λοιπόν, αυτά για αυτό το βίντεο. Κάναμε τρελό γλέντι, Σας άρεσε? Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like. Άμα δεν σας άρεσε, απλώς φύγετε από το βίντεο. Τα λέμε!